ένα άρθρο καταπέλτη για τη δεινή θέση που έχουν περιέλθει οι Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις, παρουσιάζοντας μάλιστα το πολύ πιθανό ενδεχόμενο να υπάρξουν δυσίωνες εξελίξεις στο μέλλον για την Ουκρανική πλευρά όσον αφορά τη σύγκρουση με τη Ρωσία, δημοσίευσε ένα βρετανικό μέσο ενημέρωσης, η Financial Times, προκαλώντας παγκόσμιο σοκ, καθώς περιέγραψε με πολύ μελανά χρώματα και την παρούσα κατάσταση. Πιο συγκεκριμένα, ενώ στην αρχή ο αρθρογράφος μιλάει για το διπλωματικό τομέα, αναφερόμενος στην πρόσφατη σύνοδο του ΝΑΤΟ, στη συνέχεια περνάει στα τεκτενόμενα στο πεδίο της μάχης, λέγοντας ότι ο ίδιος ο πόλεμος φαίνεται να χειροτερεύει και πως δυτικοί ηγέτες μελών χωρών του ΝΑΤΟ φοβούνται ότι η κατάσταση θα επιδεινωθεί πάρα πολύ μέχρι το φθινόπωρο, ειδικά όπως αναφέρει το δημοσίευμα, αν δεν σταλούν στο Κίεβο σημαντικές νέες προμήθειες στρατιωτικού εξοπλισμού, θέτοντας έτσι το χρονικό όριο των 6 μηνών από σήμερα ως ένα σημείο καμπής που μπορεί να υπάρξει για τις επιχειρησιακές δυνατότητες των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Αυτό φυσικά σημαίνει ότι μιλάμε για σπάσιμο των Ουκρανικών γραμμών ή, να το πούμε καλύτερα, για ολική κατάρρευση του μετώπου, με τους φόβους των Δυτικών και των Ουκρανών να είναι ότι η Ρωσία θα μπορέσει να καταλάβει μεγάλες και σημαντικές πόλεις, αυξάνοντας κατά πολύ τα εδάφη που έχει ως τώρα θέσει υπό τον έλεγχό της και έχοντας, όπως λέγεται, ως έναν από τους κύριους στόχους της την απόκτηση της Οδυσσού, ώστε να αποκλείσει εντελώς την πρόσβαση των Ουκρανών στη Μαύρη Θάλασσα. Οι ελλείψεις στο ανθρώπινο δυναμικό που δεν μπορούν να αναπληρωθούν, οι ελλείψεις σε πυράβλους αντιαεροπορικών συστημάτων Patriot, όπως επίσης και σε πυράβλους HIMARS, που ίσως στείλει ο νέος Αμερικανός πρόεδρος Donald Trump και ίσως όχι, τα συνεχής και αυξανόμενα ρωσικά μαζικά χτυπήματα με UAV και πυράβλους σε μεγάλες πόλεις όπως την πρωτεύουσα Κίεβο, που ρίχνουν ακόμα περισσότερο τον ηθικό των Ουκρανών πολιτών, που δεν ακούν να προτείνεται μια λύση ώστε να τελειώσει μία και καλή αυτός ο πόλεμος, είναι κάποια από τα πολύ σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζει η Ουκρανία και που διαχέουν το αίσθημα της απελπισίας στο λαό και στο στράτευμα. Γι' αυτό, όπως αναφέρει το άρθρο, έχουν αυξηθεί κατά πολύ οι επίγουσες εκκλήσεις Ουκρανών αξιωματούχων προς δυτικούς ηγέτες που γίνονται κατηδίαν πίσω από κλειστές πόρτες να υπάρξει κατάπαυση του πυρός. Κάτι που, όπως γράφουν οι Financial Times, αυτό παλιά θα χαρακτηριζόταν ητοπάθεια, ενώ τώρα συμβαίνει με αυξημένη επιμονή από τους Ουκρανούς, κάτι που φυσικά επιβεβαιώνει τη δεινή κατάσταση που υπάρχει τη δεδομένη στιγμή στην πρώτη γραμμή, η οποία μπορεί κάλλιστα να μετεξελιχθεί σε αυτό που είπαμε νωρίτερα, στην ολοκληρωτική κατάρρευση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων.